Μήπως είχες επαφή με το D&D μέσα από κάποια ταινία, σειρά ή βιβλίο? Ίσως φαντάζεσαι ότι θα είχε πλάκα να παίξεις έναν ήρωα σε ένα φανταστικό κόσμο, αλλά όταν άκουσες για τους κανόνες του D&D δεν είχες ιδέα από πού να ξεκινήσεις. Μπορεί από την άλλη να παίζεις και χρόνια και θες να εξηγήσεις τους κανόνες σε κάποιον και δεν έχεις ιδέα πώς να το κάνεις. Τότε αυτή η σειρά βίντεο είναι για σένα. Μαζί θα μιλήσουμε για το πώς μπορείς να παίξεις D&D εύκολα και γρήγορα μέσα από μια σειρά βίντεο από την οποία εξηγούμε το παιχνίδι και τους κανόνες του. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Το D&D είναι ένα παιχνίδι που εσύ και οι φίλοι σου μαζεύεστε και φτιάχνετε ιστορίες. Μπορεί να έχεις δει σε ταινίες και σειρές που χρησιμοποιούν boards ή μινιατούρες, αλλά δεν χρειάζονται αυτά. Ενώ στην πραγματικότητα μπορεί να χρειαστείς κάποιο βασικό εξοπλισμό όπως είναι ζάρια, χαρακτήρες και κανόνες, αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι η φαντασία. Σε αυτό εδώ το βίντεο θα συζητήσουμε κυρίως για τους δύο ρόλους του παιχνιδιού, καθώς και τη βασική ροή του για να μπορείς να παίξεις D&D ή οποιοδήποτε παιχνίδι ρόλων. Το παιχνίδι έχει δύο ρόλους. Αυτόν του Dungeon Master ή DM για συντομία και αυτόν του παίχτη. Φαντάσου τον DM σαν μάνα σε κάποια άλλα παιχνίδια, αυτό που λένε θα κάνω μάνα κλπ. Με μία βασική διαφορά. Και εδώ θέλω την προσοχή σου. Ο DM δεν είναι ενάντια στους παίκτες, είναι μαζί και μαζί δουλεύουν για να φτιάξουν μια ωραία ιστορία. Τα παιχνίδια ρόλων παίζονται σε τρία βασικά μέρη. Τι βλέπω, τι κάνω και τι συμβαίνει. Ο Dungeon Master είναι υπεύθυνος για να περιγράψει στους παίχτες τι βλέπουν, δηλαδή ποιο είναι το περιβάλλον γύρω τους, τι ακούνε κλπ. Ενώ οι παίχτες μπορούν να διαδράσουν με το περιβάλλον, να κάνουν κάποιες κινήσεις και στο τέλος συμβαίνει ένα αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, στη μέση μιας ιστορίας μπαίνεις σε ένα δωμάτιο και σου λέει ο DM: απέναντί σου βλέπεις μια πόρτα. Αριστερά από την πόρτα φαίνεται ένας φρουρός να κοιμάται. Εσύ λοιπόν σαν παίκτης του λες: πάω προς την πόρτα όσο αθόρυβα μπορώ και προσπαθώ να την ανοίξω. Και σου απαντάει ο DM: την ώρα που ανοίγεις την πόρτα, ακούγεται ένα τρίξιμο και ο φρουρός ξυπνάει. Παρ' όλα αυτά, θα μπορούσες να μην είχες μπει καν στο δωμάτιο και να δοκιμάσεις μια άλλη διαδρομή για να πας εκεί που θες να πας. Ό,τι και να αποφασίσεις όμως, ο DM είναι πάντα εκεί για να σου δώσει τη συνέχεια της ιστορίας. Τόσο απλά. Επαναλαμβάνεις τα βήματα ξανά και ξανά και η ιστορία προχωράει. Αυτό είναι η βάση για να παίξεις οποιοδήποτε role-playing παιχνίδι. Για να παίξεις βέβαια D&D υπάρχουν και άλλοι κανόνες, τους οποίους θα τους δούμε στα επόμενα βιντεάκια. Παρ' όλα αυτά, όσο θυμάσαι αυτά τα τρία απλά βήματα, τι βλέπω, τι κάνω και τι συμβαίνει, είσαι έτοιμος να παίξεις. Αν θες να μάθεις περισσότερα για το D&D, σιγουρέψου ότι θα κάνεις subscribe και αν έχεις κάποια απορία, γράψτε μας στα σχόλια. Και αν θες να ξεφύγουμε λίγο από τη θεωρία, μπορείς να κάνεις μια βόλτα στο κανάλι και να παρακολουθήσεις εμένα και την ομάδα μου να παίζουμε D&D και άλλα παιχνίδια ρόλων. Μέχρι το επόμενο βίντεο, τα λέμε!